Δείτε σήμερα την Ουκρανία. Η Ουκρανία μπορεί να μας προβληματίσει σε αυτό το ερώτημα που θέτετε. Αλλά θα σας θέσω και μία άλλη μαρτυρία προσωπική. Όταν ήμουν νεαρός λέκτορας, ο μακαριστός Μητροπολίτης Κοζάνης Διονύσιος, θα τον έχετε ακούσει, είναι μια ξεχωριστή προσωπικότητα μέσα στην πορεία της ιεραρχίας της Εκκλησίας της Ελλάδος, είχε κάνει μια εγχείρηση στο ΑΧΕΠΑ και πήγαμε τότε με την τότε λεκτόρισα την Δέσποτη Λιάλου και τον επισκεφθήκαμε, ήταν γέροντάς της. Και μου έθεσε ακριβώς το ίδιο ερώτημα. Στο όνομα ποιας εκκλησιολογίας, εγώ, ο Ορθόδοξος Έλλην Επίσκοπος, ευλογώ τα όπλα μου και από την άλλη μεριά ο Βούλγαρος Ορθόδοξος Επίσκοπος ευλογεί τα όπλα στον Ευρωκόπη και στέλνουμε τα Ορθόδοξα παιδιά μας να σφαχτούν στο πεδίο της μάχης. Αυτό είναι μια πραγματικότητα, δηλαδή εκκλησιολογικά δεν στέκεται. Αλλά όμως ο κόσμος αυτός είναι μια μεταβαλλόμενη πραγματικότητα. Δηλαδή πολλές φορές εμείς οι άνθρωποι αυτά τα φευγαλαία και τα φαρτά και τα παροδικά του κόσμου τούτου τα ιδεολογικοποιούμε, τους ενδύουμε ένα μεταφυσικό μανδύα, τους ενδύουμε ένα μεσαιανικό μανδύα και τα εκλαμβάνουμε ως αιώνια και ως μια ιδεολογία η οποία θα αντέξει εσαΐ και νυν και αΐ. Αυτό όμως δεν είναι η πραγματικότητα. Αυτό το οποίο αντέχει μέσα στους αιώνες και μέσα στις χιλιετίες είναι το μυστήριο της χάριτος του Χριστού. Είναι ο Παράκλητος ο οποίος εμπνέει, ο οποίος ευλογεί και ο οποίος ενδυναμώνει πνευματικά ενδυναμώνει τους χριστιανούς. Δηλαδή κατ' ουσίαν το πρόβλημα το οποίο θέτεται είναι ένα πρόβλημα βαθύτατα πνευματικό. Δηλαδή καλούμεθα πλέον στον 20ο αιώνα και στα τέλη του 19ου αιώνα μέσα από το σχήμα το εθνοκρατικό να προστατεύσουμε μέσα από αυτά τα νέα δεδομένα της εθνικής ιδεολογίας, να προστατεύσουμε το λαό μας, το ποιμνιό μας, να υπερασπιστούμε τα σύνορά μας, να προστατεύσουμε την ταυτότητα του πολιτισμού μας και να της δώσουμε μια δυναμική να συνεχίζεται αυτή η ταυτότητα στους αιώνες. Και αυτό είναι το ζητούμενο. Δηλαδή πώς ο ελληνισμός στον 21ο αιώνα θα μπορέσει να έχει συνέχεια. Διότι μπορεί να είναι μεταβαλλόμενα τα σύνορα ενός κράτους και ενός έθνους και είναι μεταβαλλόμενα. Αλλά το ζητούμενο είναι ο πολιτισμός θα συνεχίσει να πορεύεται μέσα στον χρόνο και μέσα στην ιστορία. Θυμάμαι κάποτε την μακαρίτησα την Βασιλική την Παπούλια, καθηγήτριά μου στο ιστορικό της φιλοσοφικής. Εγώ τότε ήμουν νεαρός και μας έκανε ιστορία χωρών Χερσονήσου μου και μας λέει το εθνικό κράτος, ο αδελφός της ήταν ο πρεσβευτής της Ελλάδας στην Ουάσιγκτον, στην Άγκυρα, υπουργός στην κυβέρνηση τότε του γέρου του Κωνσταντίνου Μητσοτάκη και μας λέει ότι το εθνικό κράτος είναι δημιούργημα ιστορικής συγκυρίας και η ιστορία θα το ξεπεράσει. Όταν το άκουσα αυτό 20 χρονών νεαρός, έχασα το έδαφος κάτω από τα πόδια μου. Αλλά όμως και εμείς διαμαρτυρηθήκαμε από κάτω και μας χαμογελούσε και μας λέει καλά εσείς θα ζήσετε αυτή την κρίση. Θα ζήσετε αυτή την κρίση. Αυτός ο μετασχηματισμός όμως, τον οποίο ζούμε σήμερα και στην Ευρώπη, με την εγκατάσταση των μεταναστών και στην Αθήνα, αυτός ο μετασχηματισμός είναι μια νέα πραγματικότητα. Το ζητούμενο είναι πώς μέσα από αυτόν τον μετασχηματισμό της Ευρώπης θα μπορέσουμε να διαφυλάξουμε την πολιτιστική μας ταυτότητα. Διότι, ξέρετε, προστατεύουμε σήμερα την καρέτα και καλά κάνουμε. Και τόσα άλλα είδη που προστατεύουμε. Η απώλεια του ελληνικού πολιτισμού θα αποτελέσει ένα παγκόσμιο έλλειμμα. Θα είναι ένα πανανθρώπινο έλλειμμα. Και αυτόν τον πολιτισμό έχουμε υποχρέωση όλοι μας να τον διαφυλάξουμε. Είναι εκ των αρχαιότερων πολιτισμών της ανθρώπινης πορείας.